Χτες ο Γιώργος Παπανδρέου πήγε στην Ηλία, στην αρχαία Ολυμπία, και εξήγηλε πως ο νομός Ηλίας θα μετατραπεί σε πρότυπο νομό πράσινης ανάπτυξης. Το κοιτούσαν από κάτω μπουρτζόβλαχοι με ανοιχτό το στόμα. Καλά πλάκα μας, κύριε Παπανδρέου. Τι τους νοιάζει τους βλάχους στην Ηλία για την πράσινη ανάπτυξη? Αυτοί θέλουν χρήματα. Τίποτα Ουκρανές για να βγάζουν τα μάτια τους, να τις παντρευτούν, να θυμάμαστε εκεί από την υπόθεση με τη Ζαχάρο. Και κυρίως αυτό που θέλουν οι άνθρωποι είναι να νομιμοποιηθεί η παραγωγή και το εμπόριο του χασίς. Απλά καθημερινά πράγματα. Να είμαστε σοβαροί τώρα. Πήγε στην Ηλία Παπανδρέου να τους μιλήσει για την πράσινη ανάπτυξη. Μα αυτό το καημό κοιμούνται και ξυπνάνε οι κάτοικοι στα δοξασμένα Δουνέικα. Πότε θα γνωρίσουν και αυτοί την πράσινη ανάπτυξη? Κάτι διασμοί ανηλίκων που έρχονται που και που στο φως από αυτές τις ένδοξες περιοχές της πατρίδας μας οφείλονται ακριβώς αυτόν τον λόγο. Οι κάτοικοι θέλουν πράσινη ανάπτυξη, δεν την έχουν και γι' αυτό κουτουπώνουν αγοράκια και κοριτσάκια. Χαμός θα γίνει στο τηλεφωνικό κέντρο κάθε φορά που λέω τέτοια πράγματα. Τις λυπάμαι τις τηλεφωνήτριες. Χαμός γίνεται κάθε φορά που λέω τέτοια πράγματα. Λοιπόν, δεν πειράζει, είναι και μαζοχίστριες, τους αρέσουν αυτά τα βρυσίδια. Λοιπόν, ωραία πήγε ο Παπανδρέου στην αρχαία Ολυμπία να τους πει πώς θα κάνει το νομό Ηλίας πρότυπο νομό πράσινης ανάπτυξης. Μα ο νομός Ηλίας είναι πρότυπος νομός πράσινης ανάπτυξης. Οι άνθρωποι καλλιεργούσαν το χασίς τους μια χαρά, αλλά κάποιοι αστυνομικοί είχαν την κακή συνήθεια να πηγαίνουν και να ξεριζώνουν τα χασισόδεντρα. Άκου τώρα. Δεν γίνεται ανάπτυξη, πράσινη ανάπτυξη έτσι. Αναγκάστηκαν και κάτοικοι της Ηλίας να εγκαταλείψουν την καλλιέργεια χασίς, που είναι εντελώς οικολογική, και να στραφούν σε άλλες δραστηριότητες που μολύνουν το περιβάλλον και καταστρέφουν τον υδροφόρο ορίζοντα. Ο Παπανδρέου έχει πάρει μαζί του στην Ηλία και το διάσημο Ισπανό αρχιτέκτονα Αθεμπίγιο. Εντυπωσιάστηκαν οι Πελοποννήσοι εκεί από τον Αθεμπίγιο. Και ο Αθεμπίγιο όμως πρέπει να πάθει την πλάκα της ζωής του, με τόση βλαχιά γύρω του. Τέλος πάντων, μέχρι τώρα φέρνουμε προπονητές ποδοσφαίρου από το εξωτερικό, τώρα φέρνουμε και αρχιτέκτονες.